Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί μας σπουδαστές, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στη Σχολή Βυζαντινής Εκκλησιαστικής Μουσικής τη σειρά του Τροπόλεως Γλυφάδας, Ειρηνικού, Βούλας, Βουλιαγμένης και Βάρης. Σεβασμιότατε, με την τέλεση του οψινού αγιασμού ευλογήσατε την έναρξη των μαθημάτων του νέου εκπαιδευτικού μας έτους. Σε κάθε νέο ξεκίνημα που επιχειρούμε, είναι επιτακτική ανάγκη να επικαλούμαστε τη χάρη του Τριαδικού Θεού. Διανύουμε ήδη το 22ο έτος λειτουργίας σχολής της Μητροπόλεως μας και συναισθανόμαστε εμείς οι καθηγητές της την ευθύνη για το έργο που μας έχετε αναθέσει και εμπιστευτεί. Μια ευλογημένη προσπάθεια της Μητροπόλεως μας που είναι χρήσιμη για τη ζωή της Εκκλησίας μας και ευάρεστη για τον Θεό. Που εσείς σεβασμιώνετε με το ανίστατο ενδιαφέρον σας, τη στηρίζετε ηθικά και υλικά ώστε να καλύπτονται οι ποικίλες ανάγκες της και σας ευχαριστούμε και για την πατρική σας αγάπη. Πρώτο στο καθήκον μας είναι να ανταποκρινόμαστε τόσο στις προδοκίες σας, όσο βεβαίως και στη δίψα των σπουδαστών μας για μαθητεία και γνώση της μουσικής των αγγέλων. Θεωρείται επιτυχημένος και ορατός ο βηματισμός της σχολής μας στα προηγούμενα χρόνια, όσο την διεύθυνσή της κατήχε ο πολύπειρος και εξαίρετος δασκαλός μας κ. Λιόπουλος. Αυτό βεβαίως αποδεικνύεται και από τους εκατοντάδες αποφοίτητες της και των ζήλων των σπουδαστών για την ιερή τέχνη που μας παρέδωσε η Εκκλησία μας. Οι σπουδαστές και οι καθηγητές της σχολής γνωρίζουμε ότι η Βυζαντινή μουσική είναι τέχνη με ξεκάθαρη κλιματική στόχευση στην προσευχή. Αγαπητοί μας σπουδαστές, η Εκκλησία μας μέσα στους αιώνες καλλιέργησε ένα άνθος ουράνιο, την πατρό μας Βυζαντινή μουσική. Την θεία αυτή τέχνη μας οδηγεί από τη γη στον ουρανό. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος μας διδάσκει ότι τίποτα δεν υψώνει τόσο την ψυχή όσο το άκουσμα του θείου ύμνου. Η Βυζαντινή μουσική λυγίζει την καρδιά, τη μαλακώνει σαν το κερί μπροστά στο φως του ήλιου. Είναι μεγάλη ευλογία όταν τα παιδιά μας μαθαίνουν τη Βυζαντινή μουσική. Γίνονται οι αυριανοί ψάρτες, οι συνεχιστές της ιερής μας παραδόσεως, εκείνοι που μεγαλώνοντας θα γίνουν οι ίδιοι δάσκαλοι και θα παραδώσουν τη φλόγα της πίστεως και της μελωδίας στα μικρότερα παιδιά, ώστε να μην σβήσει ποτέ η ουράνια αυτή τέχνη. Αγαπητοί μας σπουδαστές, οφείλουμε να σας επισημάνουμε ότι η εκμάθηση της μουσικής των αγγέλων μαζί με την αγάπη που θα προσπαθήσουμε να σεμπνεύσουμε και να συμμεταδώσουμε, θέλει επιμονή, μεθοδικότητα, υπομονή και αφοσίωση. Θέλει πολλάς ημέρας, κατά το λόγο του πιθανού εισάδου του νέου, και ημέρας κυρίως κοντά στα αναλόγια των καθηγητών σας, στις ιερές ακολουθίες, στη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας μας, όπου υποδομείται και βιώνεται η ψαλτική εμπειρία. Ο κωδικογράφος της Σχολής Ξηροποτάμου, αριθμός 317, γράφει: όσο σπουδαιότητα μαθητά, γίνοσκε ότι η ψαλτική τέχνη δεν είναι απλή και εύκολη, αλλά ποικίλη, πολυσχηδής και πολλά παρέα. Γι' αυτό πρέπει να σπουδάσεις ημέρα και νύχτα, για να μπορέσεις με τον καιρό να απολαύσεις δόξαν από τον Θεό και έπαιρνε από τους ανθρώπους, διότι σπουδάζεις τους ύμνους του Θεού που έκαναν οι Άγιοι. Έτσι μόνο οι αγαπημένοι μας σπουδαστές θα αποδώσουν καρπούς οι κόποι σας. Με αυτές τις σκέψεις υποδεχόμαστε παλαιούς και νέους σπουδαστές στη σχολή της Ιεράς Μητροπολεως μας και τους ευχόμαστε επιτυχία στις σπουδές τους. Παράλληλα, συγχαίρουμε τους νέους πτυχιούχους μας για την επιτυχή προσπάθειά τους και τους προτρέπουμε να συνεχίσουν να μαθητεύουν με τον ίδιο ζήλο, ανακαλύπτοντας νέα πεδία γνώσης, στην κατεύθυνση όμως της ορθής ερμηνείας της ψαλτικής, μιας τέχνης οικουμενικών διαστάσεων, προορισμένης όμως να διακονεί με ταπείνωση το λόγο. Ας αγαπήσουμε και τη μουσική αυτό το θησαυρό των πατέρων μας. Ας τη διδάξουμε στα παιδιά μας, ας την καλλιεργούμε στην καρδιά μας, ας γίνουμε όλοι ψάλτες του παραδείσου, ώστε η ζωή μας θα γίνει ένας Άγιος ύμνος προς τον Βασιλιά της δόξης. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε και πάλι για την πατρική και αδιάρρητη μέρημνα του διδακτικού μας έργου και ευχόμαστε ο Θεός να σας χαρίσει υγεία και έτη πολλά. Ευλογημένο να είναι το νέο εκπαιδευτικό έργο για όλους μας. Ευχαριστούμε.